Καζακστάν, το ότι ζήτησε από τον Πούτιν αν μπορεί να τυπώσει δραχμή. Το Μαξίμου το διέψευσε χθες. Διέψευσε ότι ο Πρωθυπουργός, ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ζήτησε από τον Ρώσο Πρόεδρο αν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Αλλά αυτό που αναρωτιέμαι εγώ είναι αν αναρωτιέστε και εσείς και αν αναρωτιέται και η κυβέρνηση πώς προκύπτει μια τέτοια είδηση από το μηδέν. Ή πώς προκύπτει μια τέτοια πληροφορία τέλος πάντων από το μηδέν, μάλιστα σε επίπεδο προέδρων χωρών. Εγώ θα είμαι πιο τολμηρός. Δεν είναι από το μηδέν. Δηλαδή? Τα ζητήματα τα οποία αφορούσαν τη σχέση μας με τους δανειστές, ναι, και την παρουσία μας στην Ενωμένη Ευρώπη ήταν πάρα πολύ συγκρουσιακά σε όλα τα θέματα τα οποία γύρονταν για το πώς συνεχίζει μια χώρα η οποία καλούνταν να ολοκληρώσει την πέμπτη αξιολόγηση που είχαν υπογράψει από την προηγούμενη κυβέρνηση, πώς μπορεί να απομειώσει το χρέος της και να το κάνει βιώσιμο και να ανταποκρίνεται, με ποιον τρόπο θα βοηθούνταν για να ανασυγκροτηθεί παραγωγικά, διοικητικά, αναπτυξιακά αυτή η χώρα, προκειμένου η ποιότητα ζωής των ανθρώπων της να είναι αντίστοιχη με αυτό που δικαιούται η Ελλάδα στο 2016, τα νέα της παιδιά με τα πολλά προσόντα που δυστυχώς τα βλέπουμε να φεύγουν αναγκαστικά στο εξωτερικό γιατί δεν έβρισκαν τρόπο να αξιοποιηθούν εδώ. Και βέβαια το ζήτημα ήταν ότι από πολλές πλευρές όταν μας πίεζαν πολύ σκληρά είχε αναπτυχθεί και μια φιλολογία ότι στο έσχατο της σύγκρουσης θα έπρεπε να αναζητήσουμε και άλλες λύσεις. Τις άλλες λύσεις τις αναζητήσαμε. Να από θυμίσω... ποιος είχε αναπτυχθεί αυτό το οποίο μας λέτε? Δεν θέλω πάλι να κρύβομαι. Νομίζω ότι ο Υπουργός Οικονομικών εκείνης της περίοδου, ο Γιάννης Βαρουφάκης, έβαζε πάνω στο τραπέζι και το ενδεχόμενο το να οδηγηθούμε και σε έξοδο από την Ενωμένη Ευρώπη. Επιτρέψτε μου, ο δικός σας υπουργός κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ ήταν. Δεν ήταν από κάποια άλλη κυβέρνηση. Γιατί άλλωστε το συνέδριο, μας. Λειτουργούσε όλα τα, κύριε Παπαδόπουλο. Βλέπει πολύ τολμηρά όλα αυτά. Λειτουργούσε αυτό όνομα όμως. Όχι βέβαια. Άρα τι σημαίνει και αυτό τώρα που μου λέτε? Σημαίνει ότι όλες αυτές οι σκέψεις, οι προτάσεις, τα ενδεχόμενα κουβεντιάζονταν στο επίπεδο του ηγετικού μας επιτελείου, της κοινοβουλευτικής μας ομάδας, της κεντρικής μας επιτροπής και τελικά καταλήξαμε ότι... Συγγνώμη, είχατε σκέψη να μας βγάλετε από το ευρώ και από την Ευρώπη επίσημα και το συζητούσατε μεταξύ σας και δεν ξέρετε τι θα κάνετε? Αυτό που λέτε τώρα με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά συγγνώμη κύριε Μπουζούκο, επεμβαίνω, αλλά είναι η πρώτη φορά που ακούω έναν εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ να λέει ότι το συζητούσαμε στην κοινοβουλευτική μας ομάδα, στα όργανά μας. Να απαντήσει και να τοποθετηθεί. Είναι παράκληση τώρα, γιατί επεμβαίνει λίγο άχαρα και επειδή δεν έχουμε πάρα πολύ. Συγγνώμη, αλλά είναι από την έκπληξη που δοκίμασα τώρα ακούγοντας το πράγμα. Τα ζητήματα των σκληρών εκβιασμών που έμπαιναν στην κυβέρνηση είναι γνωστά. Και το ζήτημα της επιστολής Γιούνκερ, όταν εμείς ανακοινώσαμε ότι θα πηγαίναμε για δημοψήφισμα, θεωρώντας ότι έπρεπε να εκβιαστεί η κυβέρνηση με όρους που θεωρούσαμε ανεπίτρεπτους για την Ελλάδα, είναι γνωστά. Το ότι καταλήξαμε όμως ότι η παραμονή στην Ενωμένη Ευρώπη είναι στρατηγική σημασία για μας και μάλιστα στη χθεσινή του εισήγηση το ανέπτυξε πολύ επαρκώς. Κύριε Γιουλέξη.